Πιάνεις τις μέλισσες, πιάνεις τις βασίλισσες, βλέπεις τη συμπεριφορά τους εις βάθος. Όλα αυτά χρειάζονται για να έχουμε ποιοτικές βασίλισσες. Δεν πρέπει να μείνουμε στα παλιά. Όλοι οι μελισσοκόμοι πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά. Όλοι. Έχουμε εξασφαλίσει λοιπόν πλήρη προστασία του ονόματος φέτα εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είναι η πρώτη φορά στο πλαίσιο της συμφωνίας με τον Καναδά που οι γεωγραφικές ενδείξεις, οι ελληνικές συμπεριλαμβανομένες της φέτας, προστατεύονται. Μέσα από αυτό το διαγωνισμό θέλουμε να πετύχουμε στο να εμπνεύσουμε τους ανθρώπους του κλάδου με σκοπό να βελτιώσουν τις προτάσεις τους προς τους καταναλωτές. Προσπαθούμε με αυτή την ένωση, την επιχειρηματική ένωση των δυνάμεών μας, να μεταφέρουμε την εμπειρία και τις ανάγκες των διεθνών αγορών. Ζαχαρία, ασχολείσαι πόσα χρόνια, θέλω να μου πεις, με τη γενετική βελτίωση των μελισσών. Πόσο σημαντική είναι η ύπαρξη βασίλισσας σε ένας σμήνος και γενικά ας μιλήσουμε για τη συμπεριφορά των σμηνών και γενικά των μελισσών. Λοιπόν, εγώ ασχολούμαι από παιδάκι και τελειώνοντας τις σπουδές μου ξεκίνησα αμέσως με τη δημιουργία αυτής της επιχείρησης και την εξέλιξη μέχρι το στάδιο που έχει φτάσει σήμερα. Είναι μια επιχείρηση η οποία σχεδόν από την αρχή της δημιουργίας της, έδωσε έμφαση στην εκτροφή των βασιλισσών. Και τα πρώτα χρόνια βέβαια προσπαθήσαμε να ανοίξουμε τους ορίζοντές μας και να ασχοληθούμε και με τα προϊόντα, αλλά είδαμε ότι δεν γίνονται όλα μαζί. Οπότε καταλήξαμε, μετά από λίγα χρόνια, να ασχολούμαστε μόνο με την εκτροφή των βασιλισσών. Έχουμε τεράστια εμπειρία στον χώρο αυτό. Μια εμπειρία που αποκτήθηκε έπειτα από όλα αυτά τα έτη, μια εμπειρία η οποία δεν υπήρχε γενικότερα στην Ελλάδα όσον αφορά τον κλάδο της εκτροφής των βασίλισσων. Και πολλές δυσκολίες έτσι σε όλο αυτό το διάστημα και εμπειρίες πάνω στο αντικείμενο. Δυσκολίες γιατί δεν υπήρχε η γνώση που είναι εύκολη σήμερα μέσω του ίντερνετ. Δυσκολίες από τη θεωρία για να περάσουν στην πράξη. Είναι αυτό που λέμε πολλές φορές άλλο η θεωρία, άλλο η πράξη. Κάπως έτσι είναι στο χώρο της μελισσοκομείας. Είναι άλλο να σου λέει θεωρητικά ο άλλος με τη μέλισσα ένα αντικείμενο που είναι δύσκολο από τη φύση του. Έτσι, έρχεσαι σε επαφή με το έντομο, όχι φορώντας μια μάσκα, πώς θα φαντάζονται την κλασική μελισσοκομεία οι περισσότεροι Έλληνες. Πιάνεις τις μέλισσες, πιάνεις τις βασίλισσες, βλέπεις τη συμπεριφορά τους εις βάθος. Όλα αυτά χρειάζονται για να έχουμε ποιοτικές βασίλισσες. Και σε τελική ανάλυση φτάσουμε σε μια επιχείρηση η οποία παράγει ποιοτικό προϊόν και μέσω αυτού καταξιώνεται στο χώρο. Γιατί δυστυχώς το συγκεκριμένο κομμάτι της μελισσοκομείας βασίζεται στην ποιότητα του τελικού αποτελέσματος. Το οποίο αν δεν υπάρχει δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Έτσι. Μπορεί να δώσεις επειδή μια βασίλισσα χρειάζεται για 2 χρόνια περίπου σε ένα μελισσοκόμο, μπορεί να το δώσει μια φορά, αλλά από εκεί και πέρα αν δεν έχουμε παραγωγικά μελισσοσμήνη που μεταφράζεται σε παραγωγή στο μελισσοκόμο, δυστυχώς δεν μπορεί να προχωρήσει. Πόσα είδη περίπου βασιλισσών υπάρχουν, πόσα είδη φυλών βασιλισσών υπάρχουν στην Ελλάδα, ποια από αυτά είναι τα πιο σημαντικά που χρησιμοποιούν οι Έλληνες μελισσοκόμοι και πόσο ουσιαστική είναι η συμπεριφορά τους μήνους ανάλογα με τη φυλή της βασίλισσας, Ζαχαρία. Λοιπόν, στην Ελλάδα η ντόπια φυλή έχει κάποιες παραλλαγές. Μιλάμε για την κεκρόπια. Έτσι ακριβώς. Έχει κάποιες παραλλαγές. Και γι' αυτό και έχουν δοθεί κάποιες επιμέρους ονομασίες, όπως η Μακεδονική, στην περιοχή της Χαλκιδικής και στη Μακεδονία, που έχει κάποιες παραλλαγές, ας πούμε. Μια παραλλαγή της κεκρόπιας είναι. Στην υπηρετική Ελλάδα υπάρχει κεκρόπια, υπάρχει η Άνταμ, την ονόμασε Στην Κρήτη τότε, στην Κρήτη, έτσι. Την έχει ονομάσει ο μοναχός Άνταμ. Όλα αυτά είναι παραλλαγές, όπως φανταζόμαστε, έχουν να κάνουν με την ισιωτική χώρα, με την υπηρετική χώρα και είναι παραλλαγές του ίδιου είδους όμως.
Αντίστοιχα, υπάρχει σε όλη την Ευρώπη τώρα υπάρχουν διάφορες άλλες φυλές. Υπάρχει η Ιταλική, η Λιγκούστικα, υπάρχει η Κάρνικα στην Κεντρική Ευρώπη, υπάρχει η Καυκάσια στον Κάφκασο, όπως λέει το όνομά της. Υπάρχει η Μαύρη Μέλισσα που ήταν στη Δυτική Ευρώπη. Πολλές τώρα από αυτές τις μέλισσες στην πάροδο των ετών αντιμετώπισαν προβλήματα. Προβλήματα από ασθένειες, από την επέμβαση γενικότερα του ανθρώπου στη φύση. Γι' αυτό και υπάρχει ανάγκη σε όλα αυτά την πάροδο των ετών να υπάρξει μια βελτίωση στην. Γενετική βελτίωση του υλικού. Και από την αρχή γενικώς της επιχείρησής μας είχαμε δώσει έμφαση στο να μπορεί να γίνει εισαγωγή στην Ελλάδα. Είδαμε ότι δεν γινόταν αλλιώς. Από τη μια πλευρά για εμπορικούς σκοπούς, για να μπορέσουμε να δώσουμε τις ράτσες που μπορεί να είναι εμπορεύσιμες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, και από την άλλη για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε τυχόν προβλήματα που αντιμετωπίζαμε και στον ελλαδικό χώρο. Παρ' όλα αυτά, Ζαχαρία, μπορεί να μην κάναμε εισαγωγές, αλλά εσείς όμως είστε μια επιχείρηση που κάνει εξαγωγές βασιλισσών στην υπόλοιπη Ευρώπη, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Πού έχει επεκταθεί η δραστηριότητά σας, σε ποιες χώρες? Η δραστηριότητά μας είναι κατά κύριο λόγο είναι στη Γαλλία, όπου είναι μια από τις πιο μεγάλες χώρες μελισσοκομικές χώρες. Αγγλία, Γερμανία, Ισπανία. Με την ελληνική βασίλισσα, έτσι? Και με την ελληνική, όχι, δεν είναι μόνο με την ελληνική. Έτσι. Και με την ελληνική. Αλλά και με την ελληνική. Υπάρχουν ράτσες που κινούνται πολύ στον ευρωπαϊκό χώρο, είναι η Buckfast, είναι η Κάρνικα, αλλά και η Κεκρόπια. Επίσης έχουμε διασταυρώσεις Buckfast και Κρόπια που τη ζητάει πολύ ο κόσμος και έχει πολύ καλά αποτελέσματα, και εκεί έχουμε εστιάσει αρκετά σαν επιχείρηση. Διασταυρωμένη Buckfast είναι ένα υβρίδιο, δηλαδή έτσι, μια βελτίωση του υβριδίου αυτού με πολύ καλά αποτελέσματα και για τον ελληνικό χώρο αλλά και για στον ευρωπαϊκό χώρο. Εγώ είμαι μελισσοκόμος και θέλω να ασχοληθώ με τη μελισσοκομεία. Τι θα μου πρότεινες, ποιο είδος θα μου πρότεινες να καλλιεργήσω, ποια βασίλισσα θα μου πρότεινες να μου δημιουργήσει τα μελισσοσμήνη μου εμένα και τις κυψέλες μου? Και εξαρτάται από τι τελικά τι θα πάρει ο κάθε μελισσοκόμος, από την περιοχή που βρίσκεται, από το είδος των συνθηκών που επικρατούν στην περιοχή αυτή, από το πόσο κερδοφορία θέλει να έχει, πόσο πολύ μέλι θα κάνει το μελίσι του, από τι τελικά? Εγώ πρέπει να μάθω καταρχήν το στόχο που έχει η επιχείρηση του κάθε μελισσοκόμου. Δηλαδή, κάποιος μελισσοκόμος θα παράγει μέλι, κατά κύριο λόγο. Κάποιος άλλος θα παράγει περισσότερο βασιλικό πολτό. Κάποιος κάνει πολλές μετακινήσεις στα μελισσοσμήνια του και κυνηγάει πολλές ανθοφορίες. Πρέπει να μάθω σε τι περιοχή είναι. Όλοι αυτοί οι παράγοντες μας βοηθάνε να καταλήξουμε σε κάποια φυλή. Κάποιες άλλες φυλές, για παράδειγμα, ένας μελισσοκόμος που θέλει να παράγει πολύ βασιλικό πολτό θα κατευθυνθεί σε κάποια φυλή που είναι πιο κοντά στην Ιταλική, που κάνει πολύ γόνο, κάνει πολλά βασιλικά κελιά, βοηθάει να παράγουμε περισσότερο βασιλικό πολτό. Αντίστοιχα, το ίδιο πρέπει να κάνει και κάποιος που θα θέλει να φτιάξει πολλά μελισσοσμήνη με σκοπό να τα πουλήσει. Όσον αφορά το κομμάτι του μελιού, έχει να κάνει πάλι σε ποιες περιοχές κινείται ο μελισσοκόμος. Πιο ορεινές, στην νησιωτική χώρα. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Και θα του προτείνω κάποια βασίλισσα, λαμβάνοντας υπόψη όλους αυτούς τους παράγοντες, και πάλι πρέπει να είμαστε στη συνεργασία. Συνήθως δεν λέμε πάρε πολλές βασίλισσες και ξεκίνα με αυτό το. Δοκίμασε. Πάρε δοκιμαστικά, δοκίμασε αυτή, δοκίμασε την άλλη και θα το δεις και στην πορεία μόνος σου. Τι σου ταιριάζει. Αυτή είναι συνήθως η κατεύθυνση που δίνουμε στους μελισσοκόμους. Ανάλογα το είδος της βασίλισσας, Ζαχαρία, πρέπει να είναι βέβαια και κατά πόσο είναι και η συμπεριφορά του σμήνους. Έτσι, ανάλογα με τη συμπεριφορά της βασίλισσας. Αν είναι ήπια και δεν είναι επιθετική, αντίστοιχα ήπια και όχι επιθετικό είναι και το σμήνος. Αν παράγει μέλι, θα παράγει και το σμήνος, δηλαδή ανεξάρτητα και τις ανάγκες. Τα τελευταία χρόνια, όλο και συχνότερα, ότι οι πληθυσμοί των μελισσών ανά τον κόσμο φθήνουν. Ότι εξαφανίζονται οι μέλισσες. Οι λόγοι είναι πολλοί. Οι λόγοι είναι τα φυτοφάρμακα ενδεχόμενα, είναι οι συνθήκες πολλές φορές. Εσύ έχεις διαπιστώσει κάτι τέτοιο με την καθημερινή σου τριβή με το αντικείμενο? Πράγματι εξαφανίζονται οι μέλισσες. Και τελικά θα οδηγηθούμε τελικά και στην εξαφάνιση του ανθρώπινου είδους, άμα θα εξαφανίσει η μέλισσα, κατά την άποψή σου? Κάτι που είχε διατυπώσει βέβαια και ο Αϊνστάιν. Έτσι ακριβώς. Ναι. Υπάρχει αυτή η θεωρία, γιατί δεν είναι κάτι που. Είναι κάτι εκ των πραγμάτων που το γνωρίζει ένας απλός άνθρωπος που γνωρίζει, ας πούμε, κάποια πράγματα της φυσιολογίας, της φύσης γενικότερα. Πως επειδή η μέλισσα, αν δεν το ξέρω ο κόσμος, είναι καιρός να το μάθει, ότι γονιμοποιεί το 80% όλων των καλλιεργιών.
χωρίς καλλιέργειες γενικότερα, χωρίς λουλούδια, χωρίς καρπούς, χωρίς όλα αυτά, δεν θα έχουμε παραγωγή. Άρα πεθαίνουμε μετά από ένα διάστημα. Έτσι είναι. Λιμοκτονούμε και μετά οδηγούμαστε στην εξαφάνιση. Λοιπόν, ότι υπάρχουν πολύ σοβαρά προβλήματα στη μελισσοκομεία υπάρχουν. Για όλους αυτούς τους λόγους που είπατε, έτσι, και πιθανότατα και για κάποιους λόγους που δεν τους ξέρουμε, γι' αυτό και υπάρχει μια έντονη έρευνα σε αυτό το κομμάτι. Ένα από τα προβλήματα που οδήγησαν εκεί είναι η έντονη εκμετάλλευση γενικώς των μελισσών και με τρόπους προφανώς μη θεμιτούς. Οτιδήποτε γενικώς ο άνθρωπος το εκμεταλλεύεται πολύ σε υπέρτατο βαθμό, δημιουργεί προβλήματα. Η μέλισσα είναι ένα από τα πιο ευπαθή ζώα έντομα και αυτό βγαίνει και φαίνεται εύκολα με τα προβλήματα που παρουσιάζονται στη μελισσοκομεία. Γι' αυτό πρέπει να περάσουμε σε ένα καινούριο τρόπο εκμετάλλευσης της μέλισσας, αν το πούμε. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος, κατά την άποψή σου, ένας ορθολογιστικός τρόπος της αξιοποίησης τους μήλους? Καταρχήν πρέπει να συνεργαστούμε όλοι για αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, ο μόνος του μελισσοκόμος δεν μπορεί να πετύχει πολλά πράγματα. Γιατί τα φυτά όλα που επισκέπτεται η μέλισσα, εκεί που θα αφήσει τις κυψέλες του μελισσοκόμος, ψεκάζονται με φυτοφάρμακα. Γίνονται με τρόπο οι καλλιέργειες που πιθανότατα δεν είναι θεμιτός για τη φύση γενικότερα και κατ' επέκταση και για τη μέλισσα. Οπότε πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία της κοινωνίας όσον αφορά το κομμάτι, όπως πρέπει να γίνει σε πολλά πράγματα γενικώς όσον αφορά τη φύση. Επίσης, ο ίδιος ο μελισσοκόμος, το κομμάτι που τον αφορά, πρέπει και ο ίδιος να προσέξει τη χρήση των φαρμάκων, να βελτιώνεται ο ίδιος, να προσπαθεί να χρησιμοποιεί φάρμακα οικολογικά, τρόπους που δεν καταπονούν τόσο τη μέλισσα και το μελισσοσμήνους. Υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες αρρώστιες ή κάποιες συγκεκριμένες ασθένειες ή κάποιες μύκητες οι οποίοι επηρεάζουν την ζωή ενός σμήνους, οι οποίοι δηλαδή υπάρχουν μέλισσες, βασίλισσες και σμήνοι τα οποία είναι πιο επιρρεπή σε κάποια ασθένεια από ότι είναι κάποια άλλα που είναι πιο ανθεκτικά. Πώς διαφοροποιούνται αυτά? Λοιπόν, καταρχήν η κυριότερη ασθένεια που υπήρχε στη μελισσοκομεία στα σύγχρονα τα τελευταία χρόνια είναι ένα ακάριο που προσβάλλει η μέλισσα και καταστρέφει και το μελισσοσμένο σε τελική ανάλυση. Ξεκίνησε η καταπολέμησή του με διάφορα φάρμακα, τα οποία ήταν στην ουσία αυτά τα φάρμακα ήταν φυτοφάρμακα. Σε δοσολογία χαμηλότερη που να αντέχει η μέλισσα. Αυτά βέβαια δημιούργησαν πολλά προβλήματα στη μελισσοκομεία και εξασθενούν τη μέλισσα σαν είδος. Στη συνέχεια αυτό το πράγμα οδήγησε σε συνάρτηση και με τη φυτική παραγωγή και όλα φυτοφάρμακα που υπήρξαν στο περιβάλλον. Έτσι, και τη μόλυνση του περιβάλλοντος και όλα αυτά, στην εξασθένηση γενικώς των μελισσοσμηνών και της μέλισσας. Οπότε τα τελευταία χρόνια αυτό έχει αρχίσει να αλλάζει. Δηλαδή, την τελευταία δεκαετία έχουμε παρατηρήσει πολλοί να χρησιμοποιούνται, να έχουν εμφανιστεί καταρχήν στην αγορά πολλά οικολογικά σκευάσματα. Επειδή δημιουργούν προβλήματα το τύπου ότι χάνονται τα μελίσσα. Πολλά από αυτά τα φυτοφάρμακα και τα φάρμακα που χρησιμοποιούσαμε δημιουργήσαν πρόβλημα στη μέλισσα, το οποίο παρουσιάζεται, ας πούμε, αν γίνει καταπολέμηση σήμερα, μπορεί να. Μετά από 6 μήνες. Έτσι, ακριβώς. Και αυτό μας πήρε και χρόνο να το βρούμε. Η μέλισσα είναι ένα είδος που μπορεί να επηρεαστεί από πολλά πράγματα μαζί. Έτσι, από τα φάρμακα. Μπορεί να επηρεαστεί, παράδειγμα, η μέλισσα μπορεί να πάει να πάρει τη γύρι από ένα λουλούδι το οποίο έχει ψεκαστεί το φυτό, ή ακόμα μπορεί να έχει ο σπόρος που έχει μεγαλώσει το ίδιο το φυτό, να είχε φυτοφάρμακα μέσα, να πάρει τη γύρι, να τα αποθηκεύσει μέσα, να την καταναλώσει ή να ξεκινήσει την άνοιξη να την καταναλώνει τα αποθέματα που έχει εκεί και να πάθει τότε το πρόβλημα να εξασθενήσει γενικότερα ο πληθυσμός και να εξασθενιστεί το μελισσοσμήνος. Οπότε βλέπουμε ότι είναι ένα πολυπίκυλο πράγμα και ένα δύσκολο πράγμα να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα αυτού του τύπου. Γι' αυτό πρέπει να αλλάξει η στάση μας γενικότερα απέναντι στη μέλισσα και στη φύση και όλα αυτά που σας είπα. Σε κάθε κυψέλη υπάρχουν 3 είδη μέσα. Υπάρχει η βασίλισσα, υπάρχουν οι κυφίνες, λίγοι σε αριθμό, μία βασίλισσα που είπα, και υπάρχουν και αρκετές χιλιάδες μέλισσες, εργάτερες μέλισσες. Όλα τα έντομα μέσα στην κυψέλη και τους κυφίνες και τις εργάτερες μέλισσες τις γεννάει η βασίλισσα. Η βασίλισσα, ο κύριος ρόλος της είναι να γεννάει αυγά. Ξεκινάει να γεννάει την αρχή της άνοιξης με αυξητικό ρυθμό, φτάνει στο μέγιστο του πληθυσμού η κυψέλη. Και αρχίζει μετά, όσο πλησιάζουν προς το χειμώνα, να μειώνεται η γέννηση της και μετά σταματάει. Φτάνει στο μέγιστο του πληθυσμού η κυψέλη την περίοδο που έχουμε τη μέγιστη ανθοφορία. Εκεί που υπάρχει περισσότερη τροφή. Ακριβώς. Λοιπόν, για να είναι παραγωγική κυψέλη, πρέπει να έχουμε μια παραγωγική βασίλισσα να γεννάει πολλά αυγά, να είναι ανθεκτική φυσικά, να έχει όλα τα χαρακτηριστικά που θέλει ο μελισσοκόμος, ήπια συμπεριφορά, να μην σμηνουργεί πολύ. Η σμηνουργία είναι να μην σηκώνεται και παίρνει μέρος του πληθυσμού για να φτιάξει καινούργια απικία με το παραμικρό, γιατί ο μελισσοκόμος δεν το θέλει αυτό. Θα έχει απώλεια. Να μην είναι λατή, έτσι, να είναι ανθεκτική σε ασθένειες. Όλα αυτά είναι κάποια χαρακτηριστικά που τα θέλει ο μελισσοκόμος. Υπάρχουν και κάποια επιμέρους όσον αφορά την παραγωγή μελιού, τον τρόπο που σφραγίζει το μέλι της κερήθρης, την παραγωγή πρόπολης,
Έτσι, όλα αυτά παίζουν ρόλο σε κάθε. Γι' αυτό είναι αυτό που λέγαμε η επιλογή της βασίλισσας. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να έχουμε μια παραγωγική βασίλισσα. Κατά κύριο λόγο να γεννάει αρκετές μέλισσες. Και στα 10 και όλα τα άλλα τα χαρακτηριστικά. Γι' αυτό και υπάρχει ανάγκη να υπάρχει μια επιχείρηση σαν εμάς. Επειδή όλη αυτή η διαδικασία της εκτροφής της βασίλισσας χρειάζεται πολύ χρόνο, θέλει κατά μέσο όρο 40 μέρες να έχουμε μια έτοιμη βασίλισσα για να την πάρει ο μελισσοκόμος. Και είναι μια χρονοβόρα και ιδιαίτερη διαδικασία, χρειάζεται εξειδίκευση. Είμαστε γενικώς ένα ξεχωριστό κομμάτι της μελισσοκομείας οι βασιλοτρόφοι. Οι περισσότερες βασίλισσες που δίνουμε είναι φυσικής γονιμοποίησης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι παράγουμε βασίλισσες από επιλεγμένο γενετικό υλικό, από κυψέλες, οι οποίες έχουν όλα τα επιθυμητά χαρακτηριστικά που θέλουμε και συγκεκριμένης ράτσας. Η βασίλισσα όμως για να είναι έτοιμη να την πάρει ο μελισσοκόμος, ο παραγωγός ή ο έμπορος να τη μεταπουλήσει και όλα αυτά, πρέπει να είναι γονιμοποιημένη. Η βασίλισσα γύρω στην 6η με 8η μέρα της ζωής της πετάει στον αέρα, συναντά κυφήνες, 8 με 10 κυφήνες, γονιμοποιείται στον αέρα, μόνο στον αέρα. Δεν μπορεί να γίνει σε περιορισμένο χώρο, σε κλειστό χώρο η γονιμοποίηση. Και αποθηκεύει τα σπερματοζωάρια στη σπερματοποθήκη της, που είναι μέσα στην κοιλίτσα της, για όλη της τη ζωή. Επιστρέφει στην κυψέλη, μένει 2-3 μέρες σε θερμοκρασία κατάλληλη που έχει η κυψέλη μέσα εκεί και τι γίνεται, περνάνε από τους αγωγούς τα σπερματοζωάρια, αποθηκεύονται στη σπερματοποθήκη και αρχίζει να γεννάει. Μόνο τότε, αφού ελέγξουμε τη γέννα της εμείς και δούμε ότι γεννάει η βασίλισσα, μπορούμε να την πάρουμε, να την βάλουμε σε κλουβάκι και να την αποστείλουμε στο. Αυτή η ζαχαρία λοιπόν που γονιμοποιείται ελεύθερα στον αέρα είναι κατά 50% καθαρή. Σαν γενετικό υλικό. Εμείς όταν θέλουμε να έχουμε 100%. Είναι σειρά εφένα, λέμε εμείς. Αν θέλουμε να έχουμε 100% καθαρό γενετικό υλικό, οφείλουμε να τη γονιμοποιήσουμε τη βασίλισσά μας με σπερματέγχυση. Σωστά. Έτσι. Στο εργαστήριο. Ή θεωρητικά μπορεί να γίνει και σε ένα απομονωμένο νησί, όπου έχουμε κυφέλες που παράγουν κυφήνες συγκεκριμένες φύλες. Και πάμε και βασίλισσες αγωνιμοποιητές, όπου θα αγωνιμοποιηθούν με τους κυφήνες. Καλά, σε ερημονήσει τώρα για να πάμε πρέπει να γίνουμε Ροβινσόνες κρούση, Ζαχαρία. Μπορεί να γίνει, αλλά είναι μια εργασία που κοστίζει αυτή. Πολύ, έτσι. Λέω, σε συνθήκες του εργαστηρίου όμως μπορούμε να έχουμε την 100% καθαρότητα του γενετικού υλικού μιας βασίλισσας. Και αυτό κάνεις εσύ εδώ. Αυτό ακριβώς διασφαλίζεις. Αυτό ακριβώς, ναι. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχει δυνατότητα να κρατήσουμε γενετικό υλικό καθαρό. Προμηθευόμαστε ένα διαστήματα από διάφορα κέντρα στο εξωτερικό. Και επίσης παίρνοντας καινούριο αίμα γενικώς σε κάθε φυλή, μπορούμε να και διατηρούμε καλό το επίπεδο του γενετικού μας υλικού. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Και αυτό ακριβώς κάνουμε και αυτή είναι η έννοια της βελτίωσης. Λοιπόν, έτσι, γι' αυτό είμαστε και στο χώρο τώρα εδώ που φαίνεται. Έτσι, είναι ο χώρος που κάνουμε την τεχνητή γονιμοποίηση. Είναι λίγες οι βασίλισσες που κάνουμε τεχνητή γονιμοποίηση. Λίγες οι βασίλισσες που πουλάμε με τεχνητή γονιμοποίηση θα πάνε σε εξειδικευμένους ανθρώπους που είναι διατεθειμένοι να κάνουν εκτροφή βασιλισσών οι ίδιοι. Και να συνεχίσουν αυτοί να έχουν τα μελισσοσμήνη του σύμφωνα με αυτό το υλικό που εσύ τους είχες δώσει την πρώτη φορά. Έτσι ακριβώς. Πόσα χρόνια ζει μια βασίλισσα, αλήθεια, 5, 6? Λοιπόν, η βασίλισσα, τα παραγωγικά χρόνια της λέμε οι μελισσοκόμοι, τουλάχιστον στην Ευρώπη και σε αυτό το ύψος, το γεωγραφικό ύψος που είμαστε εμείς, είναι τα 2 χρόνια τα παραγωγικά της. Μετά το δεύτερο χρόνο αρχίζει και να αυξάνονται οι πιθανότητες να πεθάνει το χειμώνα, να είναι λιγότερο παραγωγική. Γι' αυτό και στα 2 χρόνια την αλλάζουμε τη βασίλισσα. Είστε σε αυτό το τομέα πόσα χρόνια, 50 χρόνια? 50 χρόνια. 50 ολόκληρα χρόνια. Τι έχει αλλάξει στην ελληνική μελισσοκομεία τα τελευταία 50 χρόνια? Ποιες ήταν οι συνθήκες όταν εσείς μπήκατε στη μελισσοκομεία και ποιες είναι οι συνθήκες σήμερα στη μελισσοκομεία? Όταν εγώ ξεκίνησα τη μελισσοκομεία πριν 50 χρόνια που λέτε, η μελισσοκομεία ήταν τελείως πρωτόγονη. Πρωτόγονες οι κυψέλες, οι γνώσεις δεν υπήρχαν τίποτε, ήταν δεμενές. Σήμερα όμως έχουν αλλάξει όλα τα πράγματα αυτά. Και στον εξοπλισμό και στην τεχνολογία γενικά, αλλά και στην πληροφορία. Οι μελισσοκόμοι σήμερα μπορούν να αντιλήσουν από το ίντερνετ όλες τις πληροφορίες και η μόρφωση είναι εύκολη, δεν είναι όπως ήταν τότε. Εκτός από τη διαφορά στην τεχνολογία, οι διαφορές στην πρακτική ποιες ήτανε? Στην πρακτική έχουν αλλάξει ορισμένες θεωρίες. Στη μελισσοκομεία έχουν αλλάξει. Παραδείγματος χάρη στη βασιλοτροφία. Αν διαβάσετε τη βιβλιογραφία την παλιά,
Οι μελισσοκόμοι, οι συγγραφείς που γράφανε βιβλία εκείνες τις εποχές, λέγανε ότι η βασίλισσα πετάει στον αέρα και γονιμοποιείται με ένα και μοναδικό αρσενικό. Δυστυχώς δεν είναι έτσι. Σήμερα, από τις έρευνες που έχουν γίνει και τις μελέτες, έχει βρεθεί ότι η βασίλισσα γονιμοποιείται από 8 έως 10 αρσενικά, όχι με ένα. Έχει εξελιχθεί πολύ, κατά τη δική σου γνώμη, η μελισσοκομεία στην Ελλάδα? Πρέπει να εξελίσσεται ή μήπως θα πρέπει να διατηρήσουμε παλιές παραδοσιακές μεθόδους? Όχι, πρέπει να εξελίσσεται. Δεν πρέπει να μείνουμε στα παλιά. Όλοι οι μελισσοκόμοι πρέπει να προχωρήσουν μπροστά. Όλοι. Και είναι πάρα πολύ εύκολο σήμερα. Στο ίντερνετ μπορούν να αντλήσουν πληροφορίες τέτοιες και υπάρχουν και μελισσοκόμοι που κάνουν σεμινάρια σήμερα, οι οποίοι είναι μορφωμένοι. Άνθρωποι οι οποίοι κάνουν τα σεμινάρια αυτά και οι μελισσοκόμοι μπορούν να εξελιχθούν. Εδώ βρισκόμαστε, κύριε Γιάννη, σε μια περιοχή που έχετε τα μελίσια σας, έχετε τις κυψέλες δηλαδή, που κάνετε τη βασιλοτροφία. Διακρίνω ότι όλες οι κυψέλες σας είναι εσωτερικές. Δεν έχετε αφήσει κάποια εξωτερική κυψέλη. Ποια είναι η σκοπιμότητα αυτού του συγκεκριμένου χωροταξικού σχεδιασμού? Αυτό που βλέπετε είναι μόνο εδώ, τώρα και αυτή την εποχή. Αν έρθετε αργότερα την Άνοιξη, εμείς οι κυψέλες, οι πολλές κυψέλες που έχουμε είναι στην Άρτα. Τώρα έχουμε 1500 κυψέλες διόρφες στην Άρτα. Μάλιστα. Είναι πολλά τα μέλισσα που έχουμε, αλλά εκεί διαχυμάζουν πολύ πιο καλύτερα. Εδώ αυτές που έχουμε είναι στεγασμένες μέσα στο κτίριο, το πρωτοποριακό αυτό κτίριο, δεν υπάρχει άλλο στην Ελλάδα. Και το κτίριο αυτό θερμαίνεται το χειμώνα με σταθερή θερμοκρασία μέχρι 10 βαθμούς, ούτως ώστε οι μέλισσες δημιουργούν τη σφαίρα και να μην τρέμουν πάνω στη σφαίρα, καταναλώνοντας έτσι τροφή για να... Και ενέργεια περιττή εννοείται. Ναι. Άρα τις διασφαλίζετε λοιπόν, κύριε Γιάννη, εδώ τις συνθήκες διαβίωσης, τις καλύτερες συνθήκες μάλλον, ακριβώς, και περισσότερη ευζοία. Η ευζοία, βεβαίως. Και μπορούμε εύκολα μετά εμείς εδώ, για αυτό το κτίριο που έχουμε, να κάνουμε την έναρξη εκτροφής των βασιλισσών πολύ πιο γρήγορα. Ενώ στο ύπαιθρο δεν γίνεται. Οι συνθήκες εδώ είναι πολύ άσχημες. Και ενώ μέσα εδώ μπορούμε να κάνουμε την εκτροφή, να γίνουν οι βασίλισσες να ετοιμαστούν από εδώ και μετά πάμε στην Άρτα, 15 Μάρτη στην Άρτα, οι οποίες τοποθετούνται στα μικρά τα νούκλους, τα κυψιλίδια τα μικρά οι βασίλισσες, και εκεί γίνεται η γονιμοποίηση. Και έτσι από την 1η μέχρι 15 Απριλίου έχουμε τις πρώτες βασίλισσες έτοιμες. Αν δεν είχαμε αυτό εμείς εδώ, δεν γινότανε. Κύριε Γιάννη, αληθεύει ότι είσαστε ο πρώτος άνθρωπος στην Ελλάδα ο οποίος ασχολήθηκε συστηματικά και επιστημονικά με τη βασιλοτροφία? Αληθεύει ότι είσαστε ο πρώτος που πήγε στο εξωτερικό για να φέρει εξοπλισμό? Είμαι ο πρώτος εγώ και τώρα είναι και τα παιδιά μου και δεν υπάρχει άλλη τέτοια επιχείρηση στην Ελλάδα στο είδος αυτό. Δηλαδή να εφαρμόζει τη μέθοδο, την εξειδικευμένη μέθοδο αυτή της τεχνητής σπερματέγχυσης.